Δεν είναι μία, είναι 1, 2, 3, 4 απορίες. Πρώτη ερώτηση: τι πρέπει να απαντούμε όταν μας ρωτά ο κόσμος γιατί πολλοί χριστιανοί που κάνουν πνευματική ζωή, νηστεία, εξομολόγηση, είναι χειρότεροι σε αγαθοεργίες και προτερήματα από πολλούς κοσμικούς ανθρώπους? Θα απαντούσαμε το εξής: σκεφτείτε αν δεν ήταν χριστιανοί τι θα ήσαν αυτοί. Συνεπώς, ευτυχώς που είναι χριστιανοί και έφτασαν σε ένα σημείο να είναι μεν κακοί χριστιανοί, αλλά εάν δεν ήσαν, ποιος ξέρει τι θα ήσαν. Και έτσι δέον να θεωρηθεί αυτό ένα κέρδος. Αυτό είναι μία απάντηση. Μπορούμε όμως να έχουμε και μια δεύτερη απάντηση. Ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι λένε ότι οι χριστιανοί είναι οι χειρότεροι κλπ? Μήπως είναι και αυτοί βαφτισμένοι? Ασφαλώς ναι. Γιατί λοιπόν κάνουν κριτική στους χριστιανούς που πάνε στην εκκλησία και τους λένε ότι είναι οι χειρότεροι? Εννοείται χειρότεροι? Δεν είναι χειρότεροι, δεν είναι ανεπτυγμένοι πνευματικά. Όταν οι ίδιοι είναι πολύ χειρότεροι, διότι πρέπει να πούμε ότι εδώ όταν κάνουν την κριτική για κάποιον που είναι χριστιανός, στην πραγματικότητα πρόκειται περί μιας συμπλεγματικής καταστάσεως. Τι θα πει αυτό? Αισθάνεται ο άλλος άσχημα. Γιατί τώρα εσύ ξεκινάς να ζήσεις μια πνευματική ζωή? Οπότε εσύ φαίνεσαι και διακρίνεσαι καλύτερος από μένα. Άρα λοιπόν εγώ τώρα πώς να σε κατεβάσω? Υπάρχουν δύο μέθοδοι, σας έχω πει τις μεθόδους. Ή θα ανεβώ πιο πάνω από σένα, ή θα κατεβάσω εσένα πιο κάτω από μένα. Η πρώτη είναι δύσκολη, η δεύτερη είναι εύκολη. Θα αρχίσω λοιπόν να σε κατηγορώ, να λέω εσύ που κάνεις τους μεγάλους σταυρούς, που έτσι, που αλλιώς. Γιατί εσύ δεν κάνεις σταυρό, κάνεις μικρό σταυρό εσύ, ή τον κάνεις σαν κιθαρούλα, όπως μερικοί κάνουν το σταυρό τους παίρνουν σαν κιθάρα? Τι θα πει? Και εσύ είσαι βαπτισμένος? Καλώς είναι βαπτισμένος. Γιατί κάνεις λοιπόν αυτή την κριτική και λες εσείς που κάνετε τους μεγάλους σταυρούς και τρέχετε και ό,τι άλλα? Δηλαδή είναι μια πολύ άσχημη κατάσταση. Υπάρχει όμως και ακόμη κάτι. Μήπως κάπου υπάρχει και μια κατηδίκιο? Μήπως δηλαδή εκείνος ο οποίος αναλαμβάνει μια πνευματική ζωή έχει την ασυνέπεια και δεν ζει όντως την πνευματική ζωή? Θα λέγαμε εγώ φοράω ένα ράσο. Αυτό τι σημαίνει? Έχει απέτηση ο λαός να τιμήσω το ράσο. Εάν δεν το τιμήσω, τότε θα με κατηγορήσει. Μπορεί ο κοσμικός να κάνει 100 αμαρτήματα και ο κληρικός να κάνει 1. Θα τον κατηγορήσουν γιατί λένε μα είσαι κληρικός. Δηλαδή θες τον κληρικό να είναι καλός. Μέχρι ενός βαθμού έχεις δίκιο. Κάνεις λοιπόν την κριτική κατά του κληρικού, κατά του καλού χριστιανού, και τον κοιτάζεις με το μικροσκόπιο και με το τηλεσκόπιο να βρεις κάτι. Στο βάθος υπάρχει το θέμα της συνεπίας. Είμεθα συνεπείς? Πράγματι είμεθα συνεπείς. Φυσικά είναι εκείνο που λέγει η Παλαιά Διαθήκη, το λέγει και το επαναλαμβάνει η Καινή Διαθήκη: «Δι' ημών βλασφημείτε το όνομά μου εν της έθνεσιν». Δηλαδή εξαιτίας σας το όνομά μου, λέει ο Θεός, βλασφημείτε εις τους ειδωλολάτρας, διότι βλέπουν ότι είσαστε ένας λαός ασυνεπής στην πνευματική ζωή και λένε τέτοιος είναι ο Θεός σας, έτσι σας θέλει ο Θεός σας.
Βλέπετε λοιπόν ότι κάπου υπάρχει και ένα κάποιο δίκαιο, δηλαδή όντως οι πολλοί χριστιανοί μας δεν είναι συνεπείς. Γι' αυτό ζητείτε συνέπεια. Φόρεσες το ράσο σου, αδελφέ? Συνέπεια. Δεν πρέπει δηλαδή ο άλλος να βρει ασυνεπή ζωή σε σχέση με το Ευαγγέλιο. Επομίστης το έργο της σωτηρίας σου, αδελφέ? Συνέπεια. Μα κοστίζει. Δεν μπορείς να τα βγάλεις πέρα? Τότε άκου την παραβολή που είπε, δύο είπε ο Κύριος παραβολές του κτίστου του πύργου, του κτισίματος του πύργου και του εκστρατεύοντος βασιλέως. Η πρώτη παραβολή, ποιος λέγει αποφασίζει να κτίσει έναν πύργο και δεν κάθεται να ψηφίσει την δαπάνη, δηλαδή να λογαριάσει τι θα κοστίσει? Διότι αν δεν λογαριάσεις να φτάσεις έως τα κεραμίδια του πύργου, τότε επειδή δεν λογαριάσες καλά την δαπάνη, τότε θα περνάει ο κόσμος και θα κοροϊδεύει, έτσι λέει η παραβολή, ότι ενώ ξεκίνησες για ένα έργο δεν κατάφερες να το ολοκληρώσεις. Και το είπε αυτό ακριβώς για το θέμα της πνευματικής ζωής, το θέμα του μοναχού, το θέμα του ιερέως. Ξεκίνησες, δεν τα βγάλες πέρα, και ο κόσμος τι θα κάνει τώρα? Θα κοροϊδεύει, θα γελάει. Η συνέπεια, το θέμα δηλαδή της συνέπειας. Και η άλλη παραβολή ίδια είναι, που λέγει ποιος ξεκινάει να κάνει πόλεμο με έναν αντίθετο στράτευμα και προηγουμένως δεν λογαριάζει ποια είναι η δική του η δύναμη σε στρατό και όπλα και ποια είναι η δύναμη του αντιπάλου. Διότι αν δει ότι δεν έχει την δύναμη, τότε σπέβδει να συνθηκολογήσει. Με άλλα λόγια, καταλαβαίνετε, το θέμα είναι ότι πρέπει να υπάρχει συνέπεια στην πνευματική ζωή. Για να δούμε κάτι εδώ ακόμη. Είναι χειρότεροι σε αγαθοεργίες και προτερήματα από πολλούς κοσμικούς ανθρώπους. Ναι, βέβαια υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν ζουν πνευματική ζωή, έχουν όμως μια αγαθή προαίρεση και έχουν και διάθεση ελεήμονα και κάνουν πράξεις καλές κλπ. Αυτό βέβαια το συναντάει κανείς πολλές φορές ακόμα και εις τους μη χριστιανούς ολότελα. Δεν έχουμε μάλιστα εις των προχριστιανικών κόσμων θαυμασίους άνδρας και γυναίκες, θαυμασίους, οι οποίοι δεν είχαν γνωρίσει τον Χριστό. Βέβαια το κριτήριο δεν είναι οι αγαθές, θα λέγαμε, πράξεις, δηλαδή οι αγαθοεργίες, συγγνώμη, αλλά είναι ποια είναι η πίστη σου και ποια είναι η ζωή σου. Η πρώτη κατηγορία έργων είναι αυτή, δηλαδή πως ζεις, όχι αν κάνεις ελεημοσύνη, δεν κάνεις ελεημοσύνη, πως εσύ ζεις. Ξέρετε πως οι άνθρωποι ζουν στην πορνεία ενώ κάνουν ελεημοσύνη? Ποιο το κέρδος? Κανένα το κέρδος. Γι' αυτό πρώτα πως πρέπει να ζήσουμε, που αποτελεί πράξη οπωσδήποτε, έργο οπωσδήποτε, και κατόπιν θα κάνουμε και πράξεις αγαθοεργίας. Η δευτέρα ερώτηση, σώζονται αυτοί οι κοσμικοί άνθρωποι? Έχω ακούσει, θα πάρω μία ακραία περίπτωση που έχει ως εξής αυτή η ακραία περίπτωση. Ξέρετε ο τάδε είναι μασόνος, ναι, αλλά ξέρετε πόσο καλός άνθρωπος είναι? Ξέρετε πόσο είναι έτσι ελεήμων κλπ? Αγαπητοί μου, δεν σώζεται, διότι η πίστη του στράβωσε, αλωτριώθηκε, δεν σώζεται. Δεν είναι λοιπόν απλώς, και εδώ το βλέπει κανένας, το τι καλά έργα θα κάνεις, αλλά
ποια είναι η πίστη σου, ποια είναι η σχέση σου με τον Ιησού Χριστό. Θυμούμαι, ήμουν μικρός, ήταν η πρώτη μου επαφή με την μασονία. Σημειώστε δε ότι σε ηλικία 16 ετών, και εγώ δεν ξέρω πως έπεσε το βιβλίο αυτό στα χέρια μου, του Τρεμπέλα περί μασονίας, και το διάβασα, το ξεκοκάλισα το βιβλίο αυτό, ήταν κατοχή, και από τότε έχω μία εικόνα του πράγματος, και μάλιστα θυμούμαι πάρα πολλά πράγματα από την μελέτη μου την τότε των 16 ετών. Πολλά πράγματα θυμούμαι. Μια άλλη μου εμπειρία πριν από το βιβλίο αυτό ήταν η εξής. Γνωριζόμεθα με μια γυναίκα που είχε ένα γιο, χήρα ήταν και είχε ένα γιο. Αυτός μάλιστα ήταν και καρδιοπαθής, και τη μητέρα μου την έλεγε με το μικρό της όνομα, μάλιστα θυμούμαι, διότι τον εγνωριζόταν από πολλά χρόνια, όχι μόνο με τη μητέρα μου αλλά και με άλλους εκεί στον περίβολο που βρισκόμαστε. Ήταν ένα καλό παιδί. Κάποτε μεγάλωσε, έφτασε κάπου 33 χρονών, κάπου εκεί, και επειδή είχε την καρδιά του, τελικά πέθανε. Στην κηδεία του ήταν πάρα πολλοί κόσμος. Σημειώσατε δε ότι ξεκίνησε βγάζοντας το γυμνάσιο, ήταν στο σταθμό Αμαρουσίου, στα εισιτήρια. Ήταν τότε το τρένο Κηφισιάς Αθηνών, το περιώνυμο θηρίων της Κηφισιάς, έτσι το έλεγαν. Ήταν ένα τρένο που στον ανήφορο της Κηφισιάς κατέβαιναν οι επιβάτες και το σπρώχναν για να πάει μπροστά, και μετά τρέχαν, μπαίναν μέσα και το ξεκινούσε μετά. Το γνωστό, το περίφημο, το διαβόητο θηρίο της Κηφισιάς. Βγήκε από την κυκλοφορία το 1938, 37, 38, κάπου εκεί, δεν θυμούμαι ακριβώς. Και αυτός λοιπόν έβγαζε εκεί εισιτήρια. Κάποια φορά μπαίνοντας η κατοχή, βρέθηκε σφόδρα πλούσιος αυτός. Όλοι έλεγαν, μα πώς ο Παντελής, έτσι τον έλεγαν, τόσο πλούσιος. Η δε μάνα του ήταν μια αγαθή γυναίκα και ήταν μαγείρισα σε ένα πλούσιο σπίτι. Την ενθυμούμε. Πώς έγινε πλούσιος? Το μυστήριο λύθηκε, αγαπητοί, όταν πέθανε. Κάπου το 42 πρέπει να πέθανε, κάπου εκεί. Πολλοί κόσμος στην κηδεία του, και πολλοί φτωχοί έλεγαν τις ευεργεσίες που είχε κάνει αυτός ο άνθρωπος σε αυτούς τους φτωχούς. Τα λεφτά, από πού τα λεφτά? Όταν η μητέρα μου πήγε στο σπίτι τους, πια είχε μείνει μόνη η μάνα, έδωσε κάτι κατάλοιπα, μοίραζε τα πράγματα του παιδιού της σε διαφόρους. Στη μητέρα μου θυμούμαι είχε δώσει ένα κυβωτίδιο ζωγραφικής, ένα κυβωτίδιο με χρώματα μέσα ζωγραφικής, και ένα βιβλίο. Αυτά έφερε η μητέρα μου στο σπίτι. Εγώ αμέσως άνοιξα το βιβλίο και άρχισα να διαβάζω. Θυμάμαι είχε μία εικόνα του Αγίου Γεωργίου ανάγλυφη, σαν σε μετάλλιο, ήτανε τόσες, ήτανε σε ολόκληρο τη σελίδα, χοντρό βιβλίο ήτανε. Και διάβαζα. Κάποια στιγμή βρέθηκα στο εξής. Δεν καταλάβαινα πολλά πράγματα, τίποτα δεν καταλάβαινα. Μασονικό βιβλίο, μασονικό. Έγραφε λοιπόν, θυμούμαι, από την από εκεί σελίδα, την αριστερή, είχε 5 γραμμές το προηγούμενο κεφάλαιο και μετά είχε καινούριο κεφάλαιο. Το ενθυμούμε και αυτό. Και έλεγε, είχε ένα όμικρον κεφαλαίον με μία δασία, τίποτε άλλο. Και έλεγε, εάν εγνώριζαν οι χριστιανοί τι σημαίνει αυτό το σύμβολο, θα μας έκαιαν ζωντανούς. Εγώ άρχισα να ψηλάζομαι. Τι βιβλίο είναι αυτό? Θυμόμαι είχε ένα φίλο αυτός και έκαναν πολύ παρέα με αυτόν,
ο οποίος ήταν σε κάποια μεγαλύτερη τάξη από μένα, πιο μικρός από τον πεθαμένο, τον Μακαρίτη, αλλά πιο μεγάλος από μένα, και ήσανε φίλοι αυτοί, πλούσιος κι αυτός. Θυμάμαι μου έδινε κάτι βιβλία παιδικά του Ιουλίου Βέρν, κάτι τέτοια, μες στην κατοχή πια, 41, 42, 43, και διάβαζα τη βιβλιοθήκη αυτή. Του πήγα λοιπόν αυτό το βιβλίο και του λέω: η μητέρα του Παντελή έδωσε αυτό το βιβλίο. Τι βιβλίο είναι? Αγαπητοί, μόλις το είδε, το άρπαξα από τα χέρια μου. Ποιος ξέρει, να είχε μοιηθεί και αυτός, αλλιώτικα δεν εξηγείται. Τίποτα μου λέει, τίποτα. Όταν εγώ το ζήτησα πίσω το βιβλίο, μου λέει δεν χρειάζεται να στο δώσω πίσω. Το εξαφάνισε, δεν μου το έδωσε το βιβλίο πίσω. Εγώ όμως είχα ψηλιαστεί, δηλαδή δεν ήμουνα πλέον ο ανύποπτος, ήμουνα ο υποψιασμένος, και ήμουνα μόλις 14 με 15 χρονών. Μετά ένα άλλο βιβλίο έπεσε στα χέρια μου, το οποίο ήταν θεοσοφιστικό, και κατόπιν έπεσε το βιβλίο του Τρεμπέλα στα χέρια μου, και άρχισα πια εκεί να μαθαίνω και να καταλαβαίνω τι είναι η μασονία, και εκεί πια αντελήφθηκα ότι ο Μακαρίτης ο Παντελής ήταν μασόνος, και με τη μασονία, ελέω μασονίας, έγινε πλούσιος, σφόδρα πλούσιος, έκανε βεβαίως τις ελεημοσύνες του, αλλά τι με αυτό? Δεν μπορείς να σωθείς όταν αλωτριωθείς από την πίστη σου, μα του κόσμου τα έργα να κάνεις και όλους τους φτωχούς της γης να ταΐσεις. Αν η πίστη σου χωλαίνει, δεν σώζεσαι. Αυτά είχα να απαντήσω, και σε αυτήν με μια ιστορία σας τα είπα αυτά.